Όσα βλέπει η ψυχή όταν πεθαίνει, μαρτυρίες και διδασκαλίες των Αγίων. Τι βλέπει η ψυχή όταν φεύγει από το σώμα? Υπάρχουν μορφές που την συνοδεύουν. Τι είδαν οι Άγιοι και τι μας παρέδωσαν? Σήμερα θα ακούσουμε μαρτυρίες ιερές από εκείνους που είδαν, έζησαν και μας άφησαν την εμπειρία τους γραμμένη με πόνο και αλήθεια. Ένα βίντεο που ίσως αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή και το θάνατο. Άγιος Παΐσιος. Η ψυχή φεύγει συνειδητά. Ο Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης μας διδάσκει ότι η ψυχή δεν φεύγει ασυνείδητη. Γνωρίζει ότι εγκαταλείπει το σώμα. Δεν χάνεται, δεν κοιμάται. Ξέρει, λέει χαρακτηριστικά. Όταν πεθαίνει ο άνθρωπος βλέπει πρώτα το σώμα του κάτω, σαν να το παρατηρεί από ψηλά. Και τότε αρχίζει το μεγάλο ταξίδι του. Η ψυχή λέει είναι παρούσα, ξέρει τι γίνεται γύρω της. Και ο πόνος, οι λυγμοί, οι προσευχές των δικών της την αγγίζουν βαθιά. Το τελωνείο των δαιμόνων. Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος. Μετά την έξοδο, η ψυχή περνά μέσα από πνευματικά τελώνια, σταθμούς όπου δαίμονες προσπαθούν να την κατηγορήσουν, όχι με παραμύθια, αλλά με τις ίδιες τις πράξεις. Ο Άγιος Μακάριος λέει, όταν η ψυχή αναχωρεί, περνάει από τον αέρα. Εκεί τα τελώνια την περιμένουν. Αν δεν έχει καθαρθεί, δίνει μάχη φοβερή. Όμως αυτό δεν λέγεται για να μας γεμίσει φόβο. Λέγεται για να μας γεμίσει μετάνοια. Να ζούμε με εξομολόγηση, ταπείνωση, πίστη. Γιατί τότε τα τελώνια δεν έχουν καμία δύναμη. Ο Χριστός είναι ο Κύριος μας, κανείς δεν μπορεί να πάρει την ψυχή που είναι στα χέρια Του. Άγιος Ανδρέας ο Διαχριστών Σαλός. Οι άγγελοι υποδέχονται. Ο Άγιος Ανδρέας σε μία από τις θεοφάνειες που έζησε είδε την ψυχή ενός ανθρώπου να ανεβαίνει στον ουρανό. Λέει η ψυχή του φωτιζόταν από άκτιστο φως. Γύρω της άγγελοι με θυμιατά έψελναν ύμνους στον Θεό και μπροστά ένας άγγελος κρατούσε το Ευαγγέλιο ανοιχτό. Αυτή είναι η τιμή που δίνεται στο δίκαιο. Η Εκκλησία είναι μια ουράνια πραγματικότητα. Η πίστη σου, η μετάνοιά σου, η προσευχή σου, όλα αυτά καταγράφονται, δεν πάνε χαμένα. Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, η κατεύθυνση της ψυχής. Ο Άγιος Ιωάννης λέει ότι η ψυχή όταν φεύγει δεν αιωρείται τυχαία. Πηγαίνει κάπου συγκεκριμένα, ανάλογα με τη ζωή της. Αν έζησε με μετάνοια και πίστη, πηγαίνει προς το φως. Αν έζησε μακριά από το Θεό, τότε πηγαίνει προς σκοτεινά μέρη. Λέει, η ψυχή κατευθύνεται ανάλογα με το βάρος και το φως που κουβαλά. Ό,τι φτιάχνεις εδώ, θα το περπατήσεις εκεί. Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ, η ειρήνη του θανάτου. Ο Άγιος Σεραφείμ, μιλώντας σε έναν μοναχό λίγο πριν πεθάνει, του είπε «Μη φοβάσαι, ο θάνατος είναι μια πόρτα. Πίσω από την πόρτα αυτή είναι ο νυμφίος. Αν τον αγαπάς, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Ο θάνατος δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή». Ο Άγιος Σεραφείμ έλεγε ότι η ψυχή που έχει αγαπήσει τον Χριστό αναγνωρίζει τη φωνή του ακόμη και μετά τον θάνατο. Άγιος Νεκτάριος, η παρηγοριά στον θάνατο. Ο Άγιος Νεκτάριος έζησε ένα θάνατο γεμάτο ειρήνη. Λέγεται ότι όταν άφησε την τελευταία του πνοή, το πρόσωπό του έλαμψε. Μαρτυρίες από νοσοκόμες και γιατρούς περιγράφουν ένα πρόσωπο γαλήνιο και φωτεινό. Αυτό είναι το τέλος του Αγίου και μπορεί να γίνει και δικό μας, αν ζήσουμε με Χριστό. Η αλήθεια δεν σκοτώνει την ψυχή, τη σώζει. Και αυτή την αλήθεια μεταφέρουμε. Αν υπάρχει κάτι που πρέπει να αλλάξει στη ζωή σου, μην το αφήνεις για αύριο. Ο χρόνος είναι πολύτιμος. Ο θάνατος είναι πέρασμα, αλλά το πώς θα περάσεις εξαρτάται από το πώς ζεις. Όσο έχουμε καιρό, ας αγαπήσουμε τον Χριστό. Ας εξομολογούμαστε. Ας κοινωνούμε. Ας προσευχόμαστε όχι μόνο για τη ζωή αυτή, αλλά και για την αιώνια. Και όπως είχε πει και ο Άγιος Παΐσιος, η ψυχή είναι αιώνια, μόνο το σώμα πεθαίνει. Εκεί θα δούμε το αληθινό πρόσωπο των πραγμάτων. Γι' αυτό να είστε έτοιμοι, αλλά να μην φοβάστε. Ο Θεός αγαπά τον άνθρωπο και μας περιμένει. Αν σε άγγιξε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like για να το δουν περισσότεροι άνθρωποι που το έχουν ανάγκη.
και αν θες να συνεχίσουμε μαζί αυτό το πνευματικό ταξίδι, πάτησε εγγραφή και το καμπανάκι. Η αλήθεια υπάρχει και είναι σωτήρια.